θάλασσα πάντα στην Ελλάδα όταν είναι σε πάνω σε φανταστική επικεντρώνωση. Φυσικά, αλλά πάλι λέω ότι πιστεύω πάρα πολύ στην εκπαίδευση, στη μόνη. Τα παιδιά που προσπαθούν και δουλεύουν σκληρά μπορούν να καταφέρουν εκτός το βίντεο. Ξέρετε, οι εκδηλώσεις παίρνουν μέρος οι βετεράνοι. Είναι δεδομένο ότι οι εκδηλώσεις παίρνουν μέρος οι βετεράνοι. Πρέπει να συμβαστείς με αυτή την ιδέα. Αγώνα μπάσκετ μπορείς να δεις, γιατί κάποιοι δεν μπορούν μετά από κάποια χρόνια καριέρας. Έχεις δίκιο, δεν έχω συγκέντρωση με το NBA. Ελάχιστα δεν ξέρω, μπορεί σε λίγα χρόνια να μου γυρίσει αυτή τη τρέλα και να διαλύσω να ασχοληθώ κάτι μέσα στο μπάσκετ. Αλλά αυτή τη στιγμή είμαι πολύ χαλαρός. Σαν προπονητής, σαν παράγοντας, σαν τι? Δεν το ξέρω ακόμα. Αυτή τη στιγμή είμαι κάπως, βλέπω το γιο μου που παίζει λίγο μπάσκετ και δεν το αισθάνομαι. Δηλαδή, ίσως κάνα χρόνο. Διασμεί με την πόλη